Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μαξίρας Gamer και στο σημερινό βίντεο θα χτίσουμε στην πόλη μας στο Minecraft με τον Γρηγόρη τους δρόμους παιδιά, και για την πόλη, γιατί τώρα με αυτά εδώ θέλουμε να κάνουμε και μια αλλαγή. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, πριν ξεκινήσουμε να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο Γρηγόρη και σε μένα, γιατί βοηθάει πάρα πολύ. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν Γρηγόρη, πάμε να αρχίσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη και πάμε στο βίντεο. Ναι, πάμε. Λοιπόν, για αρχή θα πάρουμε concrete και θα αρχίσουμε τους δρόμους. Παιδιά, ήθελα να σας πω κάτι. Τρέχει giveaway για το Grow a Garden στο channel. Στο κανάλι του 10 καλά πράγματα στο Grow a Garden. Αρκεί να μου γράψετε το όνομά σας για από το Roblox και θα σας κάνω friend. Ναι, σωστά. Οπότε κάντε του και μια εγγραφή, γιατί είναι δωρεάν και τον βοηθάει. Εγώ κάνω την άσπρη γραμμή, Γρηγόρη, εντάξει. Θέλω να σας πω κιόλας από που κατεβάζουμε τα mods για να έχετε και εσείς το κεφάλι σας ήσυχο και να μην σας κολλησιώσει. Από το Careford. Το Careford έχει για πολλά παιχνίδια mods γνωστά και άγνωστα, όποτε πηγαίνετε στο careford.com και κάντε download. Προσοχή, είναι μόνο για PC. Λοιπόν παιδιά, είναι σχεδόν έτοιμοι οι δρόμοι και πάμε να κάνουμε τις γραμμές. Εγώ κάνω τις γραμμές, πήγαινε εσύ στην πόλη και έρχομαι, εντάξει. Εγώ πάω να κάνω στην πόλη. Παιδιά, κάντε like και subscribe στο Μάξιμο και σε μένα, γιατί θέλουμε πολύ, ο στόχος μας είναι να φτάσουμε τους 100 subscribers, γιατί θα χαρούμε πάρα πολύ. Νέοι YouTubers, οπότε δεν είμαστε πολύ νέοι, αλλά και πάλι θέλω να καταφέρουμε κάποιους στόχους στο κανάλι μου και στο Μάξιμο. Ωραία. Πώς το κάνω έτσι. Πάμε. Εγώ αρχίζω εδώ πέρα. Εγώ κάνω από εδώ και πέρα. Πάμε. Λοιπόν, τώρα χτίζουμε τους δρόμους εδώ, αλλά αυτά εδώ, τα δρομάκια εδώ δεν θα τα πειράξουμε. Αυτά τα δρομάκια είναι έτσι όπως είναι, θα μείνουν ή θα τα γκρεμίσουμε για να κάνουμε κάτι άλλο, ξέρω εγώ. Οπότε πάμε να χτίσουμε κατευθείαν τους δρόμους εδώ, στο χωριό, αυτούς τους τελευταίους. Γιατί εδώ πέρα δεν θα τα πειράξουμε, είναι πολύ ωραία η δρόμη. Παιδιά, μπορεί να κάνω καινούριο βίντεο εγώ που θα είναι Minecraft, που θα εξερευνήσουμε μαζί το κόσμο, γιατί το πρώτο βίντεο ήταν βλακεία, έκανα μια βλακεία. Οπότε να κάνετε και comment και like στο βιντεάκι του Γρηγόρη. Ανάκρε Γρηγόρη.
Εγώ λέω στις γωνίες να βάλουμε και τέτοια, έτσι. Όχι έτσι. Εδώ, έτσι. Εδώ και έτοιμο. Έλα Γρηγόρη. Εγώ λέω σιγά σιγά να κάνουμε το outro. Παιδιά, σιγά σιγά τους τελειώνουμε τους δρόμους, Εγώ λέω παιδιά, επειδή τελειώσαμε τους δρόμους, εγώ λέω να το κλείσουμε το βίντεο. Και Γρηγόρη, περιμένε να κάνω και τα τελευταία πράγματα στους δρόμους. Πάμε να κλείσουμε το βίντεο Γρηγόρη, χαρούμενα. Έλα Γρηγόρη. Πάμε να κλείσουμε το βίντεο εκεί πέρα που το αρχίσαμε κιόλας. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά. Έλα Γρηγόρη. Γρηγόρη. Έλα, έχει πατήσει. Το αναβάζεις τώρα. Περίμενε να κάνουμε το outro και το ανεβάζω. Έλα να κάνουμε το outro. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και ένα subscribe γιατί είναι δωρεάν. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye και subscribe στα κανάλια μας.